Ιερά Μονή Πέρα Παναγιάς στο χωριό Καρδάμυλο της Βορειοδυτικής Χίου. Σύντομη αναδρομή στην ιστορία της Μονής. Για το έτος ίδρυσης της Ιεράς Μονής Πέρα Παναγιάς Άνω Καρδαμύλων, οι πληροφορίες δεν είναι ακριβείς. Ο τεχνίτης Δημήτρης Μιλωνάς, κάτοικος των Άνω Καρδαμύλων, που εργάστηκε στο μοναστήρι πριν από αρκετά χρόνια και ενώ ακόμα εκείνο βρισκόταν σε λειτουργία, βεβαιώνει ότι διάβασε επίσημο έγγραφο που ανέφερε ως χρονολογία ίδρυσης της Μονής το έτος 1892. Απ' την άλλη, η Ιερά Μονή Πέρα Παναγιάς χρονολογείται το 18ο αιώνα σε κώδικα της Νέας Μονής Χίου. Πάντως, η Ιερά Μονή Πέρα Παναγιάς, με τη σημερινή της μορφή, χτίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Η ονομασία του το μοναστήρι την οφείλει στο γεγονός ότι ήταν πέρα των τότε ορίων του χωριού, των Καρδαμύλων, και συγκεκριμένα το άνω τμήματός τους. Απέχει από την πρωτεύουσα του νησιού 28 χιλιόμετρα και 2 περίπου από το επίνιο των Καρδαμύλων, το πανέμορφο λιμάνι του Μαρμάρου. Από τα ιδρυτικά μέλη της Μονής ήταν και οι 2 αδερφές του Καρδαμυλίτη καθηγητή της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Θεσσαλονίκης Παναγιώτη Αντωνόπουλου, Θεοφάνο και Μυρόπη. Τις πλαισίωσε ένα σημαντικός αριθμός ευλαβών κοριτσιών από την καρδαμυλίτικη κυρίως κοινωνία, οι οποίες με τη ζέση της καρδιάς τους κατέθεσαν για την ανέργεση της Μονής ό,τι διάθεταν ως πρίκα από τους γονείς τους, χρήματα, χωράφια, εξοπλισμό και άλλα. Πολλές φορές, μάλιστα, συμμετείχαν και στις πιο σκληρές χειρονακτικές εργασίες της οικοδομής. Την πορεία των εργασιών κατεύθυνε μετά την αποπαράκληση των καλογριών ο Γαβριήλ, ηγούμενος της ανδρικής ιεράς σκήτης του Αγίου Μάρκου, που βρίσκεται στο όρος Πένθοδος της κεντρικής Χίου, μιας και η Πέρα Παναγιά άνοικε τότε στη δικαιοδοσία της ιεράς σκήτης. Τα σχέδια της Μονής εκπώνησε ο Γεώργιος Αντωνόπουλος, που ήταν ο μηχανικός του έργου. Είναι βέβαιο ότι τις πρώτες δαπάνες της οικοδομής της Μονής ανέλαβαν οι 2 αδελφοί, Παναγιώτης και Γεώργιος Αντωνόπουλος. Τον αγώνα για την ανέργεια της Μονής ενίσχυσαν και πολλοί κάτοικοι των Καρδαμύλων, οι οποίοι και τον όβολο τους με πίστη πρόσφεραν και με πολύ μόχθο εργάστηκαν γι' αυτό. Πρώτη ηγούμενη της Μονής ανέλαβε η Μυρόπη Αντωνόπουλου με βοηθό την αδερφή της Θεοφάνο. Η Μονή λειτουργούσε τότε με διόρυθμο σύστημα. Μόνο ο τρόπος λατρείας του Θεού, το καθολικό δηλαδή, ήταν κοινός. Κάθε μοναχή ετοίμαζε μόνη της το φαγητό της, για το οποίο δαπανούσε δικά της χρήματα που προσπορίζονταν είτε από την εργασία της είτε από την φροντίδα δικών της. Κάθε νέα μοναχή, για να παραμείνει στη Μονή, έπρεπε να αγοράσει το δικό της κελί ή να καταθέσει χρήματα για την παραμονή της. Η επικοινωνία των μοναζούσων με τους συγγενείς τους ήταν επιτρεπτή. Την εποχή της ακμής του, το μοναστήρι έφτασε να έχει μέχρι και 30 μοναχές. Σημαντικό ρόλο διαδραμάτισαν οι μοναχές της Ιεράς Μονής Πέρα Παναγίας Άνω Καρδαμύλων στον απελευθερωτικό αγώνα του νησιού κατά των Τούρκων το 1912, όταν και πρόσφεραν σπουδαίες υπηρεσίες κατά την διεξαγωγή του. Το 1949 η Μονή υπέστη μεγάλη καταστροφή από το σεισμό που έπληξε το νησί της Χίου. Εκτός από τις άλλες καταστροφές που υπέστη, το μοναστήρι, το καθολικό, έπαθε πολλές ζημιές και επειδή κρίθηκε χώρος επικίνδυνος για τη λατρεία του Θεού, εγκαταλείφθηκε. Έτσι, τη δεκαετία του 1960 κτίστηκε και δεύτερη εκκλησία στο μοναστήρι αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Ο σεισμός σκόρπισε τρόμο στις ψυχές των κατοίκων των Καρδαμύλων. Οι μοναχές από την ημέρα του σεισμού, το 1949 και μέχρι την εποχή που η Μονή βρισκόταν σε λειτουργία, έψαλαν καθημερινά και ανέλιπως την ακολουθία του σεισμού. Επί της εποχής του Μητροπολίτου Χίου Παντελεήμονος Φωστίνη, 1946 με 1962, απετέχθη η αλλαγή ώστε η ηγουμένη της Μονής να είναι ισόβια.
Η τελευταία ηγούμενη πριν σταματήσει η λειτουργία του μοναστηριού ήταν η Θεονύμφη Φατσή, η οποία είχε γίνει μοναχή στην Ιερά Μονή της Πέρας Παναγιάς το 1920. Η μονή ακολουθούσε το παλαιό Ιουλιανό ημερολόγιο και έπαψε να λειτουργεί στις αρχές της δεκαετίας του 1970. Σήμερα η μονή ανήκει στην Ιερά Μητρόπολη Χίου και ενοριακά στον Ιερό Ναό Αγίας Παρασκευής Άνω Καρδαμήλων. Οι πεστοί συνεχίζουν να εφραίνονται όταν το μοναστήρι τελούνται θείες λειτουργίες και ιερές ακολουθίες. Επίσημα, στη μονή τιμούνται οι δύο εορτές, τις οποίες είναι αφιερωμένοι οι δύο ναοί της, του Νέου Καθολικού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου στις 15 Αυγούστου και του Παλαιού Καθολικού των Ισοδίων της Θεοτόκου στις 21 Νοεμβρίου. Το καλοκαίρι του 1991, μετά από άδεια του τότε Μητροπολίτη Χίου, Ψαρών και Ονουσών Διονύσιου του Τέταρτου, έγιναν έργα συντήρησης από ομάδα Γερμανών φοιτητών με την εποπτεία του Χίλτε Ρόσενμπουργκ. Το κτηριακό συγκρότημα της Μονής. Στην Ιερά Μονή Πέρα Παναγιάς Άνω Καρδαμήλων υπάρχουν πολλά μικρά ερειπωμένα διόροφα κελιά που επικοινωνούν εσωτερικά με κλαβανή, εσωτερική σκάλα. Το μοναστήρι διαθέτει επίσης πλισταριό, δεξαμενή, φούρνο και πηγάδι. Η δεξαμενή κτίστηκε το 1911 από τον μοναχό Γαβρίλ της Ιεράς Κήτης του Αγίου Μάρκου με τη συγχρηματοδότηση των Καρδαμηλιτών της Μύρνης. Ο παλιός κεντρικός ναός του μοναστηριού, καθολικό, είναι αφιερωμένος στα εισόδια της Θεοτόκου. Είναι λευκός και κτίστηκε το 1892. Δεν έχει νάρθηκα, είναι κτισμένο στο ύψωμα του εδάφους και το απλό ξύλινο τέμπλο του είναι διακοσμημένο με εικόνες χρονολογημένες, περισσότερες από το 1901 και αγιογραφημένες κυρίως στην Ιερά Σκήτη του Αγίου Μάρκου. Ιδιαίτερη εντύπωση προκαλεί μικρός χώρος στη δεξιά πλευρά του Αγίου Βήματος, από το οποίο χωρίζεται με ξύλινο χώρισμα, όπου οι μοναχές παρέμειναν εκεί μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας και των άλλων ακολουθιών, μέχρι ότου όλο το παρευρισκόμενο εκκλησίασμα αποχωρήσει, ώστε να μην έρθουν σε συνάντηση μαζί του. Γύρω από το καθολικό χτίστηκαν στη σειρά τα κελιά των μοναζουσών. Η μονή συμπληρώθηκε με αρχονταρίκι, μαγειριό, φούρνο, χώρους εργασίας όπως αργαλιών, υφαντικής, φλεκτικής και ραπτικής, καθώς και αποθήκες. Χαμηλός περίβολος με σιδερένια αυλόθυρα περικλεί το μικρό συγκρότισμα των κτισμάτων. Και επειδή το έδαφος προς τη βορεινή πλευρά είναι κατοφέρεια, έκτισαν πλατιές αγροτικές σκάλες, τις λεγόμενες αμασιές, και φύτεψαν δέντρα. Στο κέντρο του περιβολού, και όσο ήταν δυνατόν υψηλότερα, κατασκευάστηκε με τη βοήθεια του ηγούμενου της Κήτης του Αγίου Μάρκου, Γαβρίλ Καλεύστητο υδραγωγείο, για να συγκεντρώνει τα όμβρια ύδατα, το οποίο διατηρείται μέχρι και σήμερα σε καλή κατάσταση. Μέσα στον περίβολο υπήρχε ακόμη κινητήριο και οστεοφυλάκιο. Η σημερινή κατάσταση της Μονής και τι θα έπρεπε να γίνει. Σήμερα, η κατάσταση του εξωτερικού συγκροτήματος της Μονής, πλην των δύο ναών της, δεν είναι καλή. Πιο αναλυτικά, ο άβλιος χώρος και τα μισοκανονισμένα κελιά των καλογριών έχουν να καθαριστούν εδώ και πολλά χρόνια και βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Είναι εγκαταλελειμμένα και βρώμικα. Από θαύμα δεν έχουν καταρρεύσει τελείως. Επειδή η Μονή είναι κομμάτι της ιστορίας και του πολιτισμού των Καρδαμήλων, θα έπρεπε οι υπεύθυνοι να την προσέχουν, να τη φροντίζουν και να μην την εγκαταλείψουν. Οι τουρίστες που επισκέπτονται τη Μονή θα σχηματίζουν μια κακή εικόνα για τον πολιτισμό και την ιστορία του τόπου μας, την οποία φυσικά μεταφέρουν και εκτός Χίου. Εκτός του να καθαριστεί ο χώρος, η δουλειά που χρειάζεται για να ξαναφτιαχτεί η Μονή είναι πολύ και σκληρή. Γι' αυτό το σκοπό, μάλιστα, θα πρέπει να δαπανηθούν. Για την αξιοθρύνητη κατάσταση της Μονής, θα έπρεπε πρώτα απ' όλα να ενδιαφερθεί η Ιερά Μητρόπολη Χίου, στην οποία ανήκει το μοναστήρι και δευτερεύοντας η πολιτεία. Για να ανακαινιστεί η Μονή, θα πρέπει η Εκκλησία είτε να στείλει καλόγριες να μονάσουν εκεί, είτε να συνεργαστεί με το κράτος. Θα μπορούσαν επίσης να δώσουν λίγα χρήματα οι Καρδαμηλίτες για να ανακαινιστεί το μοναστήρι και να ξαναγίνει όπως παλιά. Να γίνει το στολίδι και το σπουδαιότερο μνημείο του χωριού. Θα μπορούσε ακόμη να δημιουργηθεί στους χώρους της Μονής μουσείο με τα κοιμήλια του μοναστηριού που θα ανεδείκνυε συγχρόνως και την ιστορία του. Μακάρι όταν στη διάρκεια των μαθητικών μας χρόνων επισκεφτούμε ξανά τη Μονή, αυτή τουλάχιστον να είναι πιο καθαρή.